Πρώτη καθολική επιστολή του Αποστόλου Πέτρου. Κεφάλαιο πρώτον. Πέτρος, Απόστολος Ιησού Χριστού, εκλεκτής παρεπιδήμης, διασποράς Πόντου, Γαλατίας, Καπαδοκίας, Ασίας και Βυθινίας, κατά πρόγνηση Θεού Πατρός, συναγιασμό πνεύματος, εις υπακοήν και αραντισμόν αίματος Ιησού Χριστού, χάρη σε μην και ειρήνη τηρηθεί. Ευλογητός ο Θεός και Πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ο κατά το πολύ αυτού έλεος, αναγεννήσας ημάς εις ελπίδα ζώσαν de Αναστάσεως Ιησού Χριστού εκ νεκρών. Εις κληρονομίαν άφταρτον και αμίαντον και αμάραντον τετηρημένη εν ουρανής εις ημάς, το σε δυνάμει θου προηγουμένως διαπίστωσε η σωτηρίαν ετήμην αποκαλευθήνε εν καιρό εσχάτω. Ενώ αγαλιάστε ο λίγον άρτη ιδέων εστί λυπηθέντες εμπικήρης πειρασμής. Είναι το δικήμιο ημών της πίστεως πολυτιμότερον χρυσίου το πολυμένου διαπυρός δε και μαζωμένου ευρεθεί εις έπαινον και τιμήν και δόξαν εν αποκαλύψει Ιησού Χριστού. Ον ουκ ειδότες αγαπάτε, ίσον άρτιμοι ορώντες πιστεύοντες δε αγαλιάστε χαρά ανεκαλύτω και δοξασμένοι. Κομιζόμοι το τέλος της πίστεως ημών σωτηρίαν ψυχών. Περί σωτηρίας εξεζήτησαν και εξερεύνησαν προφήτε υπηρετής εις ημάς χάριτος προφητεύσαντες. Ερευνώντας εις την επίον καιρών εδήλω του εν αυτής πνεύμα Χριστού προμαρτυρόμενον τα εις Χριστόν παθήματα και τας μετά ταύτας δόξας. Εις απεκαλύφθη ότι ούχοι αυτής ημί δε δικώνουν αυτά ανήν ανηγγέλιμοι δια των Ευαγγελισομένων μας εν πνεύματα Αγίου αποσταλέντη απαρνού ίσα επιθυμούσι άγγελοι παρακλήψε. Διό αναζωσάμι τα σωσφίας της δενίας μον ύφοντες τελείως ελπίσατε επί τη φερωμένη ημίν χάριν εν αποκαλύψει Ιησού Χριστού. Ώστε εκ να υπακούεις μη συσχηματιζόμενοι τες πρώτερο εν τη αγνία εμών επιθυμίες, αλλά κατά τον καλέσαντα εμάς Άγιον και αυτοί Άγιοι εν πάση αναστροφή γεννήθητη, διότι γέγραπτε Άγιοι γίνεστε ότι εγώ Άγιος ημί. Και Πατέρα επικαλείστε τον απροσωπολήπτος κρίνοντα κατ' το εκάστου έργων εν φόβο το της παρικίας ημών χρόνων αναστράφεται. Ειδότες ότι ου φθαρτής αργυρίου η χρυσού ελιτρώθεται εκ της ματέας εμών αναστροφής τροπαραδότου, αλλά τιμίο αίματι ως αμνού αμόμου και ασπίλου Χριστού, προεγνωσμένου με προκαταβολής κόσμου, φανερωθέντους δε επεσχάτουν το χρόνο δι' ημάς. Τους δε αυτού πιστεύοντες τον εγείραντα αυτών εκ νεκρών και δόξαν αυτό δόντα, ώστε την πίστη ημών και ελπίδα είναι εις Θεόν. Τας ψυχάς ημών εινικότες εν τη υπακουή της αληθείας διαπρέματος εις φιλαδελφία ανυπόκριτος εκ καθάς καρδίας αλλήλους αγαπήσατε εκτενώς αναγεννημένοι ούκ εξ φοράς φθαρτής αλλά φθάρτου διαλόγου ζώντος Θεού και μένοντος εις τον αιώνα, ότι πάσα σάρκος χόρτος και πάσα δόξα ανθρώπος άνθος χόρτου. Εξεράνθη ο χόρτος και το άνθος αυτού εξέπεσε, το δε ρήμα Κυρίου μένει στον αιώνα. Τούτο δε εστί το ρήμα το Ευαγγελιστέν εις ημάς. Κεφάλαιο δεύτερον. Αποθέμινοι ουν πάσαν κακίαν και πάντα δόλων και υποκρίσεις και φθόνους και πάσας καταλαλιάς. Ως αρτηγένετα βρέφη το λογικόν άδολο γάλα επιποθήσατε είναι εν αυτό αυξηθείτε η σωτηρίαν. Υπερ εγεύσαστε ότι Χριστός ο Κύριος. Προσόν προσερχόμην λίθος ζώντα υπό ανθρώπο μεν από δεδοκιμασμένο παρά δε Θεό εκλεκτόν έντιμο. Και αυτοί ως λίθοι ζώντες οικοδομήστε οίκος πνευματικός ιεράτημα Άγιον ανενέγγε πνευματικά θυσίας εμπροσδέκτου στο Θεό Ιησού Χριστού. Διότι περιέχει αντιγραφή ιδού τίθη μενσών λίθων ακουργονέων εκλεκτών έντιμων και ο πιστεύων υπ' αυτό ομή κατεσχεθεί. Εμήν ουν η τιμή της πιστεύωσης να πεθούσε δε λίθον όν απεδοκίμασαν οι οικοδομούντες ούτως εγεννήθης κεφαλή γωνίας και λίθος προσκόμματος και πέτρα σκανδάλου. Η προσκόπτωση το λόγο απεθούντες ζω και τέθεσαν. Εμείς δε γένος εκλεκτών βασίλειον ιεράτευμα, έθνος Άγιον, λαός εις περιποίησιν, όπως τα σαρετάς εξαγγείλεται του εξκότου ημάς καλέσαντος εις το θαυμαστόν αυτού φως. Ήποτε ου λαός, νη δε λαός Θεού. Οι ουκ ελεημένοι νη δε ελεηθέντες. Αγαπητοί, παρακαλώ
Ως παροίκος και παρεπιδήμος απέχεστε των σαρκικών επιθυμιών έτεινε στρατεύονται κατά της ψυχής. Την αναστροφήν ημών καλήν έγινε της έννεσιν ή να ενοκαταλαλούσιν ημών ως κακοποιών εκ των καλών έργων εποπτεύσαντες δοξάσους του Θεόν εν ημέρα επισκοπής. Υποτάγεται ουν πάση ανθρωπίνη κτήση δε το Κύριον είτε βασιλεί ως υπερέχοντι είτε γεμόσιο ως δε αυτού πεμπωμένος εις εκδίκηση μεν κακοποιών έπαινον δε αγαθοποιών ότι ούτως εστί το θέλημα του Θεού αγαθοποιούντας θυμώντι των αφρών ανθρώπων αγνωσίαν. Ως ελεύθεροι και μη ως επικάλυμα έχοντες της κακίας την ελευθερία αλλος δούλη Θεού. Πάντα στιμήσατε, την αδελφότητα αγαπάτε, το Θεό φοβήστε, τον βασιλέα ετοιμάτε. Η οικέτη ποτασόμινε επαντή φόβο της δεσπότες, ου μόν της αγαθής και ποιηκαίησιν, αλλά και της σχολής. Τούτο γαρχάρις, η συνείδηση Θεού υποφέρει της λύπας πάσχων αδίκως. Ποιον γαρκλέος, οι αμαρτάνοντες και κολαφουιζόμενοι υπομεινείτε, αλλά οι αγαθοποιούντες και πάσχοντες υπομεινείτε, τούτο χάρις παρά Θεό. Εις τούτο γαρεκλήθητε ότι και Χριστός έπαθεν υπέρ ημών. Ημίν υπολυμβάνων υπογραμμών ή να επακολουθήσετε τη σύγνησιν αυτού. Ως αμαρτία ουκ επίησεν, ο δε δόλος ευρέθην το στόματι αυτού. Ως λιδωρούμενος ουκ αντιλιδόρη πάσχον ουκ επήρη, παρειδίδου δε το κρίνοντι δικαίως. Ως τας αμαρτίες εμών αυτός αν είναι και το σώματι αυτού επί το ξύλο, ή να τες αμαρτίες απογενόμενοι τη δικαιοσύνη ζήσομεν. Ούτω μόλι επί αυτού ιάθετε. Είτε γάρος πρόβατα πλανόμενα, αλλά επιστράφεται νυν επί των ποιμένα και επίσκοπων των ψυχών ημών. Κεφάλαιον τρίτον. Ομοίως σε γυναίκες υποτασσόμενες σε δίησαν δράση είναι και ήτινες απειθούσεις το λόγο δε της των γυναικών αναστροφής άνευ λόγου και δεθίσονται. Εποπτεύσαντες την εμφόβο αναστροφήν ημών. Ονέστο ούχο έξωθεν εμπλοκής τριχών και περιθέσεως χρυσίων ή ενδύσεως σηματίων κόσμος. Αλλά ο κρυπτός της καρδίας άνθρωπος εν το αυθάρτο του παραέως και ισχύου πνεύματος ο εστίν ενώπιον του Θεού πολυτελές. Ούτω γάρποτε και εάγε γυναίκες ελπίζος επί του Θεόν κόσμον εαυτάς υποτασσόμενε της ιδίης δράσιν. Ως άρα υπήκουσε το Αβραάμ, Κύριον αυτόν καλούσα, είσαι γεννήθητε τέκνα, αγαθοποιούσε και μη φοβούμνε με δημία πτώες. Οι άνδρες ομοίως συνοικούντες κατά γνώση ως ασθενεστέρο και σκεύει το γενικείο απονέμοντες τιμή, ως και συγκληρονόμοι χάρη του ζωής του μη εγκόπτεστε τας προσευχάς ημών. Το δε τέλος πάντες ομόφωνοι, συμπαθείς, φιλάδελφοι, έσπλαγνοι, φιλόφρονες. Μη απεδόντες κακόν αντικακού ή λιδωρίαν αντιλιδωρίας, τον αντίο δε ευλογούτες. Ειδότες ότι εις τούτο εκλήφθη είναι ευλογία κληρονομίστε. Ο γάρ θέλουν ζωή να αγαπάν και δίνει μέρας αγαθάς. Παυσάτω τη γλώσσα αυτού από κακού και χείλη αυτού το μη λαλήσε δόλων. Εκλεινάτο από κακού και πεισάτο αγαθών. Ζήτησά του ειρήνη και διεξάτω αυτήν. Ότι οφθαμή Κυρίου επί δικαίως και όταν αυτού εις δέησεν αυτόν. Πρόσωπον δε Κυρίου επιποιούντας κακά. Και τι ο κακός ονομάσει εν το αγαθού μη μητέ γεννήστε, αλλά και πάσετε δε δικαιοσύνη. Μακάρι το δε φόβο αυτόν μη φοβηθείτε, μη δε ταραχθείτε. Κύριον δε το Θεόν αγιάσατε εν τες καρδίες ημών, έτοιμοι δε προς απολογίαν παντί του ετούντι ημάς λόγων, περί της εμήν ελπίδος μεταπραγήτητος και φόβο. Συνείδησιν δε έχοντας αγαθήν ή να ενοκατολολούσιν ημών ως κακοποιών. Κατασκηθώσιν ή επηρεάζοντες ημών την αγαθήν εν Χριστώ αναστροφήν. Κρήτον γάρ αγαθοποιούντας ή θέλει το θέλημα Θεού πάσχην ή κακοποιούντας. Ότι και Χριστός άπαξ περί αμαρτών έπαθεν. Δίκαιος υπεραδίκων ή να ημάς προσαγάγει το Θεό, θα ανατοθείς μεν σαρκή, ζωοποιηθείς δε πνεύματι. Ενώ και της εν φυλακή πνεύμαση πορευθείς εκήρυξεν. Απειθείς σας είπατε ότι απεξεδέχετο η του Θεού μακροθυμία εν ημέρες Νόε κατασκευαζομένη σκηβωτού, η σύνολη για του τέστην 8 ψυχέδε εσώθησαν διίδατος. Ο αντίτυπον νυν και εμάς σώζει βάπτισμα ου σαρκός απόθεσης ρήπου, αλλά συνειδήσεως αγαθής, επιρώτημα εις Θεόν Αναστάσεως Ιησού Χριστού. Όσες την δεξιά του Θεού πορευθείς εις ουρανών, υποταγέντων αυτό αγγέλων και εξουσιών και δυνάμεων. Κεφάλαιο τέταρτον. Χριστό ουν παθόντος υπερημών σαρκή
Και εμείς στην αυτήν έννοια επίσαστε ότι ο παθών εσαρκή πέπαθε αμαρτίας. Εις το μικέτε ανθρώπων επιθυμίες, αλλά θελήματι Θεού των επίλοιπων εσαρκή βιώσε χρόνων. Αρκετός γάρι μην ο παρελεληθός χρόνος του βίου το θέλημα των εθνών, καταργάσαστε πεπρωμένους εν εσαργίες, επιθυμίες, νοεφλεγίες, κόμεις, πότες και αθεμίτες ιδωλατρίες. Ενοξενίζονται μη συντραχόντων ημών εις την αυτήν της ασωτίας ανάχυση βλαστημούντες. Οι αποδόσεις λόγω του αιτήμως έχονται κρίνε ζώντας και νεκρούς. Εις τούτο γάρ και νεκρής Ευαγγελίστη είναι ακριθώσει μεν κατά ανθρώπους ακεί ζώσει δε κατά Θεόν πνεύματι. Πάντο δε το τέλος σύγκη και σοφρονήσετε ουν και νύψετε στας προσευχάς. Προπάντο δε την εις αυτούς αγάπην εκτινή έχοντες ότι η αγάπη καλύψει πλήθος αμαρτιών. Φιλόξενοι εις αλλήλους άνευ εγωγισμών. Έκαστος καθώς έλαβε χάρισμα εις αυτούς αυτό διακονούντες ως καλή οικονόμη ποικίλης χάρετος Θεού. Είτε ζαλείο ζώγιο Θεού, είτε διακονεί ως εξαισχύος, ως χοργείο ο Θεός, ή να εμπάσει δοξάσετε ο Θεός δε Ιησού Χριστού, ο εστιν η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγαπητοί, μη ξενίζεστε τι εν ημίν πυρώσει προς πειρασμόν ημίν γενουμένοι, ως ξένου ημίν συμβαίνοντος, αλλά καθώ κοινωνείτε της του Χριστού παθήμα συγχαίρετε, είναι και εν τη αποκαλύψη της δόξης αυτού, χαρείτε αγαλβόμενοι. Ιωνιδίζεστε εν ονόματι Χριστού μακάρι ότι το της δόξης και δυνάμεως και το του Θεού πνεύμα εφ' εμάς αναπαύεται. Κατά μεν αυτούς βλασθεμείτε, κατά δε εμάς δοξάζετε. Μη γάρτε Σιμών Πασιέτο ως φωνεύσει ή κλέπτης ή κακοποιός ή ως άλλο τριεπίσκοπος. Ή δε ως χριστιανός μη έσχενέστο. Δοξαζέστο δε το Θεόν εν το μέρη τούτο. Ότι ο καιρός του άρξαστε το κρίμα από του οίκου του Θεού, ή δε πρώτον αφημών τι το τέλος των απαιτούντων το του Θεού Ευαγγελίου. Και ο δίκαιος μόλις σώβεζεται ο ασεβής και αμαρτωλός που φανείται, ώστε και οι πάσχοντες κατά το θέλημα του Θεού ως πιστό κτίστη παρατηθέστοσαν τας ψυχάς αυτών εν αγαθοποιία. Κεφάλων 5. Πρεσβυτέρους τους εν ημίν παρακαλώ ως εμπρεσβύτερος και μάρτης των του Χριστού παθημάτων, ότι και της μελούσης δόξης αποκαλύπτεστε κοινώς. Ποιμάνετε το εν ημίν πίμνον του Θεού επισκοπούντες, μη αναγκαστός αλεκοσίως, με δέσχο και δός, αλλά προθύμος. Με δός κατακερεύοντες του κλήρων, αλλά τύποι γινόμενοι του ποιμνίου, και φανερωθέντος του αρχιπίμνος, κομιείστε των αμαράντιων της δόκης Στέφανου. Ομοίως νεότεροι υποτάγεται πρεσβυτέρης, πάντες δε αλλήλεις υποτασσόμενοι. Την ταπεινοφοσύνην εγκοφόσαστε, ότι ο Θεός υπερηφάνης αντιτάσσεται, ταπεινής δε δίδωσε χάριν. Ταπεινώθετον υπό την κρατικιάν χείραν του Θεού, ή να ημάς υψώσει εν καιρό. Πάσαν τη μέρη ημών επιρρύψαντες επ' αυτόν, ότι αυτό μέλη περί ημών. Νύψατε, γλυγορήσατε, ο αντίδικος ημών διάβολος, ως λέον ωρεόμνος περιπατεί ζητών την ακαταπεί. Ο αντίσταται στερήτη πίστη δότης τα αυτά των παθημάτων τι εν κόσμο ημών, αδελφότητε επιτελείστε. Ο δε Θεός πάσης χάριτος ο καλέσας ημάς, εις την εαυτού δόξαν ο λίγων παθώντας, αυτός καταρτήσει ημάς, στηρίξει, στενώσει, θεμελιώσει. Αυτό η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δε ασυλώνου ημίν του πιστού αδελφού, ως λογίζουμε δηλούρων έγραψα. Παρακαλών και επιμαρτυρών ταύτην είναι αληθινή χάριν του Θεού. Εισήν εστίκατε. Ασπάζει μας η εμβαυλώνη στην εκλεκτή και μάρκος ως μας ασπάσαστε αλλήλους εφελήματι αγάπης. Ειρήνη εμήν πάση τι εν Χριστώ Ιησού. Αμήν. Τέλος, η πρώτη καθολική επιστολή του Αποστόλου Πέτρου. Η πρώτη καθολική επιστολή του Αποστόλου Πέτρου έχει 5 κεφάλαια και στίχους 105.